Θα διαβάσουμε άλλο ένα παραμύθι του Αισόπου, η Μαϊμού και το Δελφίνι. Τζάκσον, η Μαϊμού και το Δελφίνι που είναι μέσα στη θάλασσα. Βλέπεις τη Μαϊμού? Αυτή είναι η Μαϊμού και αυτό είναι το Δελφίνι. Να δούμε τι θα μας πει αυτό το παραμύθι. Ανέβηκε η Μαϊμού μια μέρα στο καράβι. Τη βλέπεις, Τζάκσον? Αυτή είναι η Μαϊμού που ανέβηκε στο καράβι για ένα ταξίδι μακρινό σε μέρη εξωτικά. Σκαρφάλωσε καμαρωτή στο πιο ψηλό κατάρτι. Ανέβηκε στο πιο ψηλό κατάρτι να δει του κόσμου τις ομορφιές, της γης τα μυστικά, και τα αεράκι φούσκωσε τα κάτασπρα πανιά. Φούσκωσε ο αέρας, έτσι τα πανιά να πάει βάρκα γρήγορα. Αυτά είναι τα πανιά της βάρκας. Μα ξαφνικά συνέφιασε. Φροντάει, αστράφτη. Η θάλασσα αγρίεψε. Βλέπεις, έκανε κύματα. Και το μικρό σκαρί σαν καριδότσουφλο χτυπάει στα κύματα αυθαιρισμένα. Η βάρκα κινδυνεύει να βουλιάξει. Και η Μαϊμού προσέχει πώς να κρατηθεί. Τα πράγματα αγρίεψαν πολύ και ένα μεγάλο κύμα στου καραβιού την κουπαστή πέφτει ορμητικά και τα πανιά ευθύ σκίζονται και το καράβι καταστροφή. Πνιγόμαστε, βοήθεια καπετάνιε, φωνάζει δύστιχη Μαϊμού έτοιμη να πληγεί. Πάει το καράβι, χάνεται, σίδερα, ξύλα σπάνε και από το ξύλο η Μαϊμού πιάνεται να σωθεί. Εδώ κάτω. Μες στη θάλασσοταραχή, να σου και ο Ποσειδώνας. Ο Ποσειδώνας είναι ο θεός της θάλασσας, Τζάκσον. Έτσι. Μετρεί ένα χρυσί. Τους Έλληνες τους αβαγούς βλέπει και τους λυπάται. Στέλνει δελφίνια να τους πάνε σε ένα εξωτικό νησί. Τους Αθηναίους ναυτικούς και την Μαϊμού μαζί. Στέλνει λοιπόν τα δελφίνια. Ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας, να σώσουν τους ναυτικούς που πνιγόντουσαν. Ορμούν ευθύς τους ναυαγούς να σώσουν τα δελφίνια και τη Μαϊμού εζήγωσε δελφίνι γελαστό. Βλέπεις το δελφίνι γελάει και ζήγωσε τη Μαϊμού. Έλα κοντά μου άφοβα, ξέρω καλό κομπλίμπι. Στάσου δελφίνι μου καλό, πάνω σου να πιαστώ. Φύγαμε, κράτα γερά, στον Πειραιά να πάμε. Ανέβηκε η Μαϊμού πάνω στο δελφίνι, Τζάκσον, βλέπεις, για να σωθεί. Στον Πειραιά, α, τι καλά, τον ξέρω από μικρή. Μαζί σχολείο πηγαίναμε, μαζί και στα παιχνίδια. Ο Πειραιάς, σπουδαίο παιδί, το γνώρισες κι εσύ? Α, πια δεν υποφέρεσαι, της λέει το δελφίνι. Άκου τι λέει, πως παίζανε με τον Πειραιά παιδιά. Ψέματα μάθε να μη λες και μάθημα σου γίνει. Βγάλε τα πέρα μόνη σου, δεν σε βοηθάω πια. Μοναχή της στα κύματα και τώρα πια βολοδέρνει, με το δελφίνι από μακριά την αποχαιρετά. Το μάθημά της το μάθε, ποτέ να μην καφιέται και να μην παριστάνει πως όλα θα τα λέει σωστά. Και άμα δεν ξέρει κάτι, να μάθει να ρωτά. Κατάλαβες, το δελφίνι επειδή είπε ψέματα η Μαϊμού για τον Πειραιά, σηκώθηκε και έφυγε. Έτσι. Άρα ποιο είναι το συμπέρασμα? Ποτέ να μην καμόμεσαι πως όλα εσύ τα ξέρεις. Ποτέ σου ψέματα μη λες, γιατί κάθε φορά θα βλέπεις πως με καυχησιές τίποτα δεν κερδίζεις και πως τα ψέματα πάντα σου φέρνουν συμφορά. Μη λέμε λοιπόν ψέματα, γιατί θα την πάθουμε σαν τη Μαϊμού, με το δελφίνι. Ο Αίσοπος λοιπόν, Τζάκσον, ήταν ένας πολύ σοφός άνθρωπος που έγραφε αυτούς τους μύθους, έτσι, για να μας βοηθάει εμάς τους άλλους ανθρώπους. Έτσι. Και τα έγραψε μάλιστα πάρα πολύ στα παλιά τα χρόνια. Έχει γράψει αρκετούς μύθους που μας βοηθάνε στη ζωή μας.
Φιλάκια πάλι.